χαίρωσε τον ίδιο τον πατέρα. 10 εκατοστά μακριά. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Είναι ένοχος. Η πρώτη στιγμή είναι ένοχος. Άλλωστε αυτό απαιτείται με ένα σωρό μαρτυρίες και καταθέσεις κατά τη διάρκεια της δίκης, Μήπως θέλετε να σας τις απαριθμίσω? Όχι, δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, το πράγμα φωνάζει από μόνο του. Τότε τι θες? Απλά να το συζητήσει. Δεν καταλαβαίνω, φίλε μου. Τι υπάρχει να συζητήσουμε? Και οι Έλληνες από εμάς συνεχίζουμε να πιστεύουμε πως το παιδί είναι ένοχο. Μόνο εσύ θέλεις να το ξανασυζητήσουμε. Αλήθεια πιστεύεις στην ιστορία του? Δεν ξέρω, μπορεί και όχι. Και τότε γιατί ψήφισες αθώος? Είχαν 11 ψήφοι ένοχος. Δεν μπορούσα να σηκώσω απλά το χέρι μου και να στείλω ένα παιδί στην ηλεκτρική καρέκλα, χωρίς να το συζητήσουμε πρώτα. Δηλαδή, εμείς το βρήκαμε εύκολο. Δεν λέω αυτό, αλλά να, πρόκειται για τη ζωή ενός ανθρώπου. Δεν μπορούμε έτσι να αποφασίσουμε σε 5 λεπτά. Επειδή ψήφισα αμέσως, νομίζεις ότι ψήφισα επιπόλαια. Έχω σχηματίσει γνώμη, φίλε μου, και δεν μου την αλλάζεις να χτυπιέσαι μέχρι αύριο το πρωί. Μα δεν θέλω να σ' αλλάξω γνώμη ούτε εσένα ούτε κανένας άλλου. Θα κάνουμε λάθος? Θέλω απλά να το συζητήσουμε. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μας. Αλλά ταυτόχρονα σηματοδοτεί έναν μεγάλο συμβολισμό που ήδη ακούστηκε προηγουμένως και πρόκειται για τη συμπόρευση των δύο περιοχών μας, αλλά μια συμπόρευση στον πόνο καταρχήν. Στον πόνο της σφαγής του Χριστόμου και στον πόνο της εκτέλεσης τόσων παραμυθιωτών. Όμως, αυτό το πράγμα οφείλω να σας πω, είμαι σίγουρος ότι μας πάτε κι εσείς, ότι με όχημα την τέχνη πραγματικά, στο οποίο όχημα είμαστε συνταξιώτες, μας κάνει να φωνάζουμε ποτέ πια φασισμός, ποτέ πια ναζισμός, ποτέ πια ρατσισμός. Όταν απουσιάζει ο ναζισμός και ο ρατσισμός, τότε υπάρχει ένας μεγάλος χώρος για να κάτι άλλο. Η τέχνη, η θεατρική πράξη. Και όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά, τότε αυτό είναι το σπουδαιότερο ανάγνωμα. Και η τρανή απόδειξη είναι και η θεατρική ομάδα του Χριστόμου και η θεατρική ομάδα της Παραμυθιάς που ανέπτυξαν και αναπτύσσουν τόσο όμορφα αυτή τους την αποστολή. Είναι το ανάγνωμα η τέχνη ακριβώς σε αυτές τις καταστάσεις που προηγουμένως ανέφερα. Και τελειώνοντας θέλω να πω ότι πραγματικά η τέχνη είναι εκείνη η οποία οδηγεί στην καλυτέρευση των χαρακτήρων των ανθρώπων αλλά και όλης της κοινωνίας. Και όπως με αυτά τα πράγματα πρέπει να καταλαβαίνουμε και να είμαστε σίγουροι ότι δικαιώνεται πάρα πολύ ο μεγάλος Ρώσος ποιητής Βαγιακόφσκι όταν είπε ότι η τέχνη δεν πρέπει να είναι ανακλάσα καθόλου, αλλά να μεγενθύνει τη ματιά μας, την καρδιά μας και την αγρύπνια μας να μην υποστούμε ξανά όσα υπέκτηνες σαν Έλληνες.